Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το δεύτερο πάνελ και επειδή στο πρώτο πάνελ ξέφυγε αρκετά ο χρόνος, εγώ έχω κάποιες ερωτήσεις να κάνω, αλλά θεωρώ ότι αφού μιλάμε για την εμπιστοσύνη αντίβαρος στην παραπληροφόρηση, ήταν πάρα πολύ σημαντικά αυτά που ακούσαμε στην αρχή από τη Ξένια την Κούρτογλου και πιστεύω ότι ο έντυπος τύπος ουσιαστικά χαρακτηρίζει την εμπιστοσύνη και την ενημέρωση. Ήθελα να ρωτήσω πρώτα την κυρία Αγγελική Γιαννοπούλου, που είναι μέλος της Διοικούσας Επιτροπής της ΕΕΔ στη Media Specialist, στον τομέα Media Specialist, και είναι Vice President στην Dentsu, ένα από τα μεγαλύτερα media shop, ότι σήμερα βλέπουμε τη διαφήμιση να μεταφέρεται όλο και περισσότερο στα digital περιβάλλοντα, όπως μας είπε και ο κύριος Δήμας πριν, πολλά κονδύλια και ανεξέλεκτα κονδύλια σε σχέση με τη διαφημιστική δαπάνη στη χώρα μας. Αυτό σημαίνει απαραίτητα και μεγαλύτερη εμπιστοσύνη. Είναι μια διρεκτίβα που ξεκινάει από το εξωτερικό και ακολουθεί όλους τους υπολείπους. Σας ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση και εκ μέρους της ΕΔΕ. Είναι μια πολύ σημαντική έτσι, και πολύ στοχευμένη ερώτηση. Ο τρόπος με τον οποίο εμείς, σαν επαγγελματίες του χώρου, κάνουμε την επιλογή και προσπαθούμε να βελτιστοποιήσουμε όλα τα στοιχεία ενός πλάνου, τόσο ώστε να φέρουμε το θεμιτό αποτέλεσμα στον πελάτη, είναι μοντέλα τα οποία μας δείχνουν την κάλυψη, τα οποία μας δείχνουν το κόστος, τα οποία μας δείχνουν το penetration, τη διείσδυση δηλαδή του κάθε κοινού στα διάφορα μέσα. Και όλα αυτά, μαζί με τα υπόλοιπα στοιχεία που αναλύουμε, μας οδηγούν στο βέλτιστο πλάνο. Αυτό λοιπόν που οδηγεί πρακτικά την επένδυση προς τον ψηφιακό χώρο έχει να κάνει κυρίως με το γεγονός ότι εκεί βρίσκεται το μέγιστο κομμάτι του πληθυσμού, στο οποίο εμείς απευθυνόμαστε για να χτίσουμε για τις μπράντες μας αυτά που θέλουμε να χτίσουμε, την εικόνα, να φέρουμε τις πωλήσεις και όλα τα στοιχεία που χρειάζονται για τον πελάτη μας. Έχοντας λοιπόν υπόψη μας, για παράδειγμα, στο κομμάτι των περιοδικών, έτσι, πολύ συγκεκριμένα, η διείσδυση του έντυπου είναι συνολικά στην Ελλάδα στο 25% η εβδομαδίας διείσδυση και το αντίστοιχο ψηφιακό έντυπο, δεν θα μιλήσω για τηλεόραση, δεν θα μιλήσω για διαδίκτυο συνολικά, δεν θα μιλήσω για social media, είναι στο 45%. Δείχνει λοιπόν ότι εκεί θα βρούμε το κοινό στο οποίο απευθυνόμαστε, το πολύ πιο μαζικά από ότι θα είναι σε ένα περιβάλλον σαφώς πιο αξιόπιστο, πιο σίγουρο, πιο έτσι, ασφαλές για το brand. Παρ' όλα αυτά, το κομμάτι του κόστους σε σχέση με την αποτελεσματικότητα είναι ένα πολύ σημαντικό κριτήριο. Και σίγουρα και στο εξωτερικό είναι το ίδιο στοιχείο, δηλαδή αντίστοιχα ακολουθούμε. Βέβαια, στην Ελλάδα είμαστε ακόμα πιο πίσω σε σχέση με την ανάπτυξη των ψηφιακών μέσων. Ευτυχώς, εγώ πιστεύω. Όσο βέβαια οδηγούμαστε στο κομμάτι του AI και στο AI agents, οι οποίοι θα αντικαταστήσουν στο μέλλον, στο άμεσο μέλλον δυστυχώς, και δικούς μας ανθρώπους επαγγελματίες, νομίζω ότι εκεί θα χάσουμε πραγματικά το παιχνίδι του traditional media και του offline media, γιατί όπως γνωρίζετε πολύ καλύτερα από μένα, το AI δεν αναλύει στοιχεία εντύπων, άρα δεν θα κάνει ποτέ πρόταση σε έναν πελάτη πήγαινε σε ένα έντυπο, θα παραμείνει μόνο στο ποσοτικό στοιχείο, δεν θα πάρει καθόλου ποιοτικά στοιχεία υπόψη του και άρα νομοτελειακά θα φτάσουμε εκεί. Ποια είναι η λύση? Νομίζω ότι η λύση είναι να ακολουθήσουμε το ρεύμα, δηλαδή να δούμε αυτό το 45% που έλεγα πριν, που είναι το penetration των ψηφιακών μέσων περιοδικών. Όπως είπε και η κυρία Κούρτογλου, έχουμε δει ότι τα έντυπα έχουν περάσει στον ψηφιακό χώρο και εκεί είναι και το κοινό μας. Να δούμε λοιπόν πώς θα αναβαθμίσουμε το περιεχόμενο αυτών των ιστότοπων, αυτών των site, ούτως ώστε να ανταγωνιστούν αντίστοιχα τα social media, που ξέρουμε πολύ καλά το penetration είναι πολύ ψηλότερο. Οκ. Εγώ διαφωνώ σε κάποια πράγματα, βέβαια. Έτσι, Γι' αυτό είμαστε εδώ. Όχι, ειδικά στο digital κομμάτι. Ξέρουμε και το εξής, ακόμα και να πούμε ότι πιστεύουμε όλοι στα digital. Και άμα πάρουμε τους ολογισμούς των ιστοσελίδων των ελληνικών, θα δούμε ότι ελάχιστες είναι κερδοφόρες. Άρα τι σημαίνει? Ότι η τιμή που πουλάνε οι ιστοσελίδες λόγω των διεθνών πλατφορμών και της διεθνούς τιμής που έχει φτάσει
είναι πολύ χαμηλά και για την ελληνική πραγματικότητα, γιατί εμείς είμαστε μια μικρή χώρα. Άρα λοιπόν, αν δεν δούμε και τις ιστοσελίδες να είναι κερδοφόρες και να βγάζουν λεφτά, φαντάζομαι ότι και εκεί υπάρχει ένα θέμα, κύριε Δήμα, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, Γι' αυτό είπα αναβάθμιση του περιεχομένου και ώστε να μπορέσουμε να ανταγωνιστούμε τις πλατφόρμες. Γιατί οι πελάτες λένε το χαρτί τυπώνεις, έχει μια άλλη αξία κτλ. Λοιπόν, θα πάμε τώρα στον Γιώργο τον Τζαπρούνη, ο οποίος είναι Γενικός Διευθυντής Επικοινωνίας του ομίλου Actor και όχι μόνο, ο οποίος ουσιαστικά μιλάει από την πλευρά του πελάτη σήμερα. Είναι οι άνθρωποι που δίνουν χρήματα στα μέσα, είναι διαφημιζόμενοι. Και θα ήθελα να του κάνω μια πολύ γρήγορη ερώτηση, αν η αξιοπιστία στην επικοινωνία χτίζεται σήμερα διαφορετικά. Πόσο σημαντικό είναι πλέον για έναν οργανισμό να χτίζει σχέση εμπιστοσύνης μέσα από τα αξιόπιστα μέσα ενημέρωσης. Και τι σημαίνει αυτό για την μπράντα, για το όνομα και το εταιρικό προφίλ. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία. Χρειαζότανε, γιατί τα τελευταία χρόνια, και μιλάω ως διαφημιζόμενος, υπάρχει μία εκστρατεία των μέσων ενημέρωσης, των digital μέσων ενημέρωσης, των media shop, οι πλατφόρμες, όλα αυτά, και έχουν στοχοποιήσει το έντυπο μέσο. Ότι το έντυπο μέσο πεθαίνει, δεν υπάρχει, είναι πίσω, είναι παρελθόν και όλα τα υπόλοιπα είναι μέλλον. Εάν η αναξιοπιστία είναι μέλλον, τότε να πούμε ότι και το χαρτί και το έντυπο μέσο είναι μέλλον. Γιατί, ναι, το digital είναι το σήμερα και το αύριο. Αλλά από την άλλη μεριά δεν πρέπει ποτέ να παραγνωρίζουμε ότι η παραγωγή δημοσιογραφικού περιεχομένου είναι το σήμερα και το αύριο. Ανεξάρτητα από πού προέρχεται. Από το χαρτί ή από το digital περιβάλλον. Αυτό που δυστυχώς μας κατακλείζει, και θα έρθω στο θέμα της αξιοπιστίας, είναι ένας τεράστιος όγκος περιεχομένου που δεν μπορούμε να τον απορροφήσουμε, δεν μπορούμε όχι μόνο να τον απορροφήσουμε, να τον αξιολογήσουμε. Και πολλές φορές, ακόμα και εμείς που είμαστε στον χώρο της επικοινωνίας, πέφτουμε θύματα αυτού του όγκου της πληροφορίας. Και μέσα στην πληροφορία είναι και η παραπληροφόρηση. Επομένως, χρειάζονται, δεν θα ήθελα εγώ να πω αν θα είναι στον έντυπο ή στα digital media, χρειάζονται δημοσιογράφοι, χρειάζεται πιστοποιημένο σε εισαγωγικά περιεχόμενο. Και αυτό γίνεται μόνο όταν από πίσω υπάρχουν άνθρωποι, να ξέρεις το όνομά του, να μπορείς να τον κρίνεις και όχι μόνο, υπάρχουν και αυτά και θα υπάρχουν, μόνο όχι AI tools κτλ. Πολλές φορές, στη θέση που είμαι, μου φέρνουν διάφορα κείμενα. Οι εταιρείες που συνεργαζόμαστε κλπ. Βγάζει μάτι αυτό που είναι AI. Βγάζει μάτι, δεν έχει ψυχή. Και δεν λέω να το χρησιμοποιήσουν, γιατί γλιτώνεις πάρα πολύ χρόνο. Αλλά μετά πρέπει να καθίσουν λίγο να ασχοληθούν με το κείμενο. Τώρα πάμε στο κομμάτι της εμπιστοσύνης. Και μπορεί να το ελέγχει, σωστά. Πάμε στο κομμάτι της εμπιστοσύνης. Η εμπιστοσύνη δεν είναι αγώνας 100 μέτρων. Η εμπιστοσύνη χτίζεται με τον καιρό, λίγο-λίγο. Και μπορεί να χτιστεί μόνο όταν έχεις απέναντί σου, εγώ δεν θα έλεγα τη λέξη αξιόπιστα, επώνυμα μέσα. Δηλαδή να ξέρεις ποιοι, πώς, τι είναι πίσω από κάθε μέσο. Να μην είναι αυτό το ανώνυμο, το τεράστιο που έρχεται από το κομμάτι του digital. Αν είναι επώνυμο, να ξέρεις ποιοι είναι, τους αξιολογείς, τους ακούς και αποφασίζεις τι θα κάνουν. Και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό για τις επιχειρήσεις. Ναι, 100% να χρησιμοποιούμε τις νέες τεχνολογίες, τα νέα μέσα, αλλά δεν πρέπει να παραγνωρίζουμε ποτέ ότι το περιεχόμενο έρχεται από δημοσιογράφους και πρέπει να αναδεικνύουμε και να στηρίζουμε τη δουλειά αυτών των ανθρώπων. Πολύ σωστά τα είπε ο κύριος Τσαπρούνης. Να πούμε ότι αυτό τώρα με την επώνυμη δημοσιογραφία και τα λοιπά ήρθε και το κατοχύρωσε αρκετά το Μητρό, με το ΜΕΤ και το ΜΙΤ, ηλεκτρονικού και έντυπου τύπου, και είμαστε σε ένα καλό δρόμο, αλλά θέλει πολλή δουλειά.
γιατί δεν θα πάψουν κάποια sites να μην τους ενδιαφέρει η διαφήμιση, αλλά πρέπει να κάνουν άλλη δουλειά, οπότε να μπορούν να κάνουν την κακή δουλειά του δημοσιογράφου. Θα περάσουμε στο συνάδελφο, τον Κώστα το Δεριζιώτη, που είναι εκδότης, είναι μέλος της ΕΔΙΠΤ και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΒΕΑ. Θα ήθελα να μας πει ποιες είναι οι μεγαλύτερες προσκλήσεις για έναν εκδότη που θέλει να παραμείνει ποιοτικός, αξιόπιστος και καλά δικτυωμένος με την αγορά του και με τους ανθρώπους που δουλεύουν μαζί του. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και θέλω πραγματικά, επειδή συνήθως λένε ότι είμαι λίγο γκρινιάρης, θέλω πραγματικά να αποδώσω τα εύσημα σήμερα και στην Ένωση Ιδιοκτητών και στο Διοικητικό του Συμβούλιο για αυτήν την εξαιρετική ημερίδα. Αλλά θέλω, και το είπα και πριν, να αποδώσω τα εύσημα και στην Γενική Γραμματεία Επικοινωνίας και στον πρώην Γενικό Γραμματέα που έφυγε πριν από λίγο, τον κύριο Γαλαμάτη, αλλά και στον ΝΙΝ, διότι πραγματικά είναι μια από τις ελάχιστες κρατικές υπηρεσίες οι οποίες δουλεύουν αψεγάδιαστα. Έχω πάρα πολλές φορές μέσα στη διάρκεια της ημέρας παράπονα από τους συνεργάτες μου στην εταιρεία για διάφορες κρατικές και ιδιωτικές εταιρείες. Δεν έχω ακούσει ποτέ παράπονο για τη λειτουργία της Γενικής Γραμματείας τύπου επικοινωνίας, όλο αυτό το κομμάτι, το οποίο πραγματικά λειτουργεί αψεγάδιαστα. Άρα, λοιπόν, θερμά συγχαρητήρια και στην ΕΔΙΠΤ και στη Γενική Γραμματεία για το πολύ σπουδαίο έργο που κάνουν και για τα Μητρώα, που πολύ ορθά ανέφερε ο κύριος Παπαλιός, τα οποία προσπαθούν να βάλουν μια τάξη και σε ένα βαθμό το έχουν πετύχει. Τώρα, από εκεί και πέρα, τρία πράγματα θα έλεγα, αγαπητέ Βαγγέλη, τα οποία μας τα έδειξε η έρευνα της πάντα αξιόπιστης Focus Bari. Εμπιστοσύνη, συνέχεια, αξιοπιστία και κερδοφορία. Γιατί εάν δεν είσαι κερδοφόρος, τότε είσαι πολύ ευαίσθητος, εισαγωγικά, σε διάφορα πράγματα που ξέρουμε όλοι τηλεφωνούν στην αγορά. Εμείς έχουμε η ιστορία μας είναι 31 χρόνια. Κλείσαμε 31 χρόνια. Και χωρίς να σας φανεί αυτό αλαζονικό, αλλά τουλάχιστον στον χώρο του τουρισμού, λένε ότι αν το γράφει το χρήμα και τουρισμός ή το money tourism είναι έτσι. Και πραγματικά έχουμε πολύ μεγάλη περηφάνεια για όλη την ομάδα που 31 χρόνια τρέχει αυτά τα projects, πολλοί εκ των οποίων είναι και από την πρώτη μέρα. Είμαστε την πρώτη μέρα μαζί. Από εκεί και πέρα όμως, το θέμα δεν είναι τι κάνουμε εμείς, αλλά το θέμα είναι τι γίνεται και στην αγορά και τι γίνεται απέναντι. Και θέλω να πω δύο-τρία πράγματα που δεν είναι πολύ έτσι ενθαρρυντικά και σωστά. Το πρώτο... Λοιπόν, το πρώτο είναι το κράτος έχει δώσει τα τελευταία χρόνια πάρα πολλά χρήματα σε διαφήμιση. Πού έχουν πάει αυτά τα χρήματα, με ποιες διαδικασίες και με ποιο τρόπο. Ήρθε πολύ σωστά η κυβέρνηση, το ξαναλέω, και έβαλε το θέμα με τα Μητρώα. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, υπάρχουν καμπάνιες οι οποίες τρέχουν εκτός μέσων που είναι στα Μητρώα, με διάφορα κολπάκια τα οποία επεξεργάζονται κάποιοι. Γιατί? Δεύτερον, το θέμα του AI. Και εδώ έρχομαι στα δικά μας. Το ανέλησε ο Γιώργος πάρα πολύ καλά. Στο πληκτρολόγιο υπάρχουν δύο μαγικά κουμπιά. Κάτω αριστερά το control και πάνω δεξιά το print screen. Και εγώ, επειδή είμαι μανιακός με αυτά τα πράγματα, δηλαδή όταν βλέπω κάτι θα το κάνω save αμέσως, έχω δει πάρα πολλές φορές μέσα να υπάρχει ένα δημοσιογραφικό σε εισαγωγικά κείμενο και από κάτω να λέει «Μπορώ να σε βοηθήσω σε κάτι άλλο». Λοιπόν, αυτό είναι... Έχουν δημοσιευθεί τώρα. Εξόχως σημαντικό και έχω πολλά τέτοια αποθηκευμένα. Άρα, λοιπόν, καλό το AI, αλλά πρώτον πρέπει να μπορείς να το ελέγχεις και σε πάρα πολλά θέματα δεν μπορείς να το ελέγξεις. Κάνει κραυγαλαία λάθη. Εμένα, αλλά δεν θα σας το εξηγήσω όλο γιατί θα φάμε όλο τον χρόνο. Εμένα κάποια στιγμή που τον ρώτησα μία ρύθμιση για το τηλέφωνό μου, επέμενα για μία ώρα ότι το τηλέφωνό μου δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμη. Και όταν στο τέλος τον έπεισα ότι δεν είναι fake, ότι δεν έχω κάνει μοντάζ, ότι το τηλέφωνο μου πράγματι υπάρχει και μου ζήτησε συγγνώμη,
Μετά από μία ώρα που ξαναμπήκα για να δω τη συνομιλία, η συνομιλία αυτή είχε διαγραφεί. Αυτό κάτι δείχνει. Πραγματικά κάτι δείχνει και είναι και λίγο τρομακτικό. Λοιπόν, άρα για να συνοψίσω και να κλείσω την πρώτη τοποθέτηση, αξιοπιστία, εμπιστοσύνη, υπογραφή, να ξέρει ο άλλος ποιος το γράφει και κερδοφορία, το τονίζω αυτό. Χωρίς να είσαι κερδοφόρος και να πατάς στα δικά σου πόδια, είσαι ευάλωτος απέναντι σε πάσης φύσεως πιέσεις. Τώρα θα πάμε στον κύριο Δαφνομίλη το Μάριο, που είναι σύμβουλος της Foresight στην Προεδρία της Κυβέρνησης και θα θέλαμε να μας πει τη γνώμη του πώς αλλάζει η σχέση των πολιτών με την πληροφορία μέσα στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης, να συνεχίσουμε δηλαδή από αυτά που είπαν και οι προλαλήσαντες, και ποια θα είναι η μεγαλύτερη αλλαγή που θα φέρει το AI στον χώρο των media και όχι μόνο στα επόμενα χρόνια, αλλά ήδη αυτό που ζούμε, το οποίο είναι... Καλημέρα και από μένα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και συγχαρητήρια για τη διοργάνωση, για όλο το Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΔΙΠ και την Πρόεδρο, την κυρία Καλίβα. Το πιο σημαντικό είναι, ερχόμενο σκεφτόμουν τον τίτλο της σημερινής συζήτησης, το αντίβαρο στην παραπληροφόρηση. Και το αντίβαρο το ορίζουμε προφανώς ότι είναι ο έντυπος τύπος. Άρα πάμε να δούμε τι είναι η παραπληροφόρηση. Παραπληροφόρηση δεν θα το βάλουμε γενικά ότι θα είναι ο ηλεκτρονικός, θα το επικεντρώσουμε συνήθως στο κομμάτι των social media. Εργαλείο λοιπόν προς τη βοήθεια της πληροφορίας ή σε εισαγωγικά της πληροφορίας μέσα στα social media είναι και το κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης. Και ενώ κάποτε ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον να διαβάζουμε κάποιους τίτλους σε έντυπες εφημερίδες με κάποια ψευδόνυμα, ο Αθηναίος, ο Φιλίστορ στην Καθημερινή, το ίδιο και το μοναδικό ίσως κοινό σημείο σύγκλησης του έντυπου με το social media είναι αυτή η ανωνυμία, την οποία προσπαθούμε και ως γραμματεία αλλά και γενικότερα ως θεσμός να τη χτυπήσουμε. Και τι εννοώ να τη χτυπήσουμε? Αρχικά έχουμε υπογράψει ένα MOU μαζί με τη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Επικοινωνίας, επικεντρωνόμενοι αρχικά στο κομμάτι των social media και στο κομμάτι της παραπληροφόρησης που συμβαίνει μέσα ως διάβλος μέσα από τα συγκεκριμένα. Το βασικό κομμάτι στο ερώτημά σας για την τεχνητή νοημοσύνη είναι ακριβώς αυτό που ανέφεραν και οι συνομιλητές, ότι αφενός λειτουργεί ως εργαλείο που στρατεύεται από τον ανώνυμο χρήστη του διαδικτύου για να μπορέσει να σου δώσει την εύπεπτη πληροφορία, την οποία έχει ανάγκη πολλές φορές το κοινό να διαβάσει ανάλογα πώς και τι επιλέγει στα social media. Από την άλλη όμως, είναι αυτό το οποίο προσπαθούμε να χτίσουμε, όπως το αναφέρουμε ο όρος, το epistemic infrastructure, δηλαδή μια ολόκληρη υποδομή αλήθειας πίσω από την χρήση του διαδικτύου και πίσω από τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στο διαδίκτυο. Και ποιο είναι αυτό? Επειδή ως γραμματεία Foresight, καλώς ή κακώς δεν επικεντρωνόμαστε στο παρόν. Επικεντρωνόμαστε στο μέλλον, στις τάσεις που έρχονται, σε κάποια σήματα τα οποία υπάρχουν στην αγορά. Αυτά τα σήματα τα οποία εμείς έχουμε ανακαλύψει είναι αφενός η τεχνολογία, βλέπει AI, είναι το κομμάτι της οικονομίας, καθώς η διαφήμιση, όπως αναφέραμε, πηγαίνει στις πλατφόρμες με διαφορετικό τρόπο. Πλέον μιλάμε, και ήταν πάρα πολύ ευχάριστο ότι και η έρευνα το ανέδειξε, ότι ένας στους δύο θα πληρώσει για να έχει την συνδρομή του. Ακριβώς αυτό είναι το οποίο έχουμε ανακαλύψει και εμείς, ότι πάει η χρηματοδότηση περισσότερο στα subscriptions. Είναι ένας πιο υγιής τρόπος να μπορέσει να το καθορίσει. Και εκεί πέρα έρχεται... Στην Ελλάδα δεν πάει τόσο καλά η συνδρομητική, όχι στα περιοδικά, ενώ στο διαδίκτυο. Ενώ υπάρχουν δημοσιογραφικές προτάσεις καλές, δεν στηρίζονται, οπότε κάποια στιγμή και αυτές θα οδηγηθούν σε... Ακριβώς για να μην οδηγηθούν και ακριβώς λόγω των τάσεων που και εμείς ανακαλύπτουμε και επιβεβαιώνονται και μέσω των ερευνών όπως της Focus Bari, είναι ακριβώς αυτό που προσπαθούμε εμείς να πούμε. Συμφωνώ απόλυτα ότι μπορεί να μην υιοθετείται, πρέπει να υιοθετηθεί. Γιατί είναι η βασική παράμετρος της βιωσιμότητας ενός οργανισμού, η κερδοφορία, αναφέρθηκε και νωρίτερα. Εκτός όμως από το κομμάτι του subscription, το κομμάτι της οικονομίας, είναι το κομμάτι των θεσμών και της κοινωνίας. Και εδώ πέρα έρχεται ακριβώς η άμυνα απέναντι στην τεχνητή νοημοσύνη. Πώς λοιπόν θα φτιάξεις μια κοινωνία η οποία θα μπορεί να ανακαλύψει? Όπως υπόθηκε πριν, όντως υπάρχουν άρθρα τα οποία γράφουν από κάτω τι άλλο μπορώ να σου κάνω. Δεν είναι όμως το μοναδικό. Από τις παύλες που βάζει το ChatGPT και έχουμε γεμίσει κείμενα με παύλες επεξηγηματικές. Από το κόμμα πριν από το end σε αγγλικό κείμενο, που είναι ξεκάθαρο δείγμα ότι το κείμενο είναι γραμμένο από τεχνητή νοημοσύνη. Όλα αυτά είναι μικρά σημάδια τα οποία καλούμαστε ως θεσμός αλλά και ως κοινωνία. Και δεν μιλάω μόνο
ως Γραμματεία Foresight, γενικότερα αυτό το literacy το οποίο θέλουμε να δώσουμε στην κοινωνία, να μπορέσουμε να ανακαλύψουμε αυτά τα μικρά σημάδια, τα οποία είναι πρώιμες τάσεις για εμάς, ότι προφανώς η δημοσιογραφία, η ηλεκτρονική, πάει προς αυτή την κατεύθυνση. Και κάπου εκεί πρέπει να βάλουμε το δικό μας ανάχωμα σε αυτή τη λέλαπα της χρήσης, της κακής χρήσης της νοημοσύνης στο κομμάτι της δημοσιογραφίας. Είναι άλλο το κομμάτι η ενημέρωση και άλλο το κομμάτι η πληροφόρηση. Η τεχνητή νοημοσύνη βοηθάει στην πληροφόρηση. Υπάρχει ένα debate σε αυτό, έτσι. Συγγνώμη. Ένα debate υπάρχει. Το AI θα κάνει καλύτερους δημοσιογράφους ή χειρότερους. Ενώ τους πιο Το AI καινούριους. θα κάνει καλύτερο κοινό ή θα κάνει χειρότερο κοινό? Δηλαδή δεν είναι μόνο το Το κομμάτι των AI θα κάνει δημοσιογράφων. χειρότερο κοινό σίγουρα. Τέλεια, το έχετε απαντήσει. Όχι, Για ποιο λόγο, γνώμη μου δεν θα είναι. διαφωνήσω, Δεν δεν είναι... θα συμφωνήσω. Για ποιο λόγο να μην δεχθούμε ότι θα κάνει και χειρότερους δημοσιογράφους, καλύτερους δημοσιογράφους? Είναι λίγο γενικό το να το τονίσουμε από τώρα. Είναι η εύκολη λύση της γρήγορης... Και η εύκολη απάντηση. Οι Θα το φοιτητές κάνει- μας τώρα δίνουν εξετάσεις ή περνάνε με AI. Διδακτορικές διατριβές Και προφανώς. έχουν δεν βάλει είναι τα το- πανεπιστήμια να ψάξουν να βρουν ποιες... Άρα από το να βρούμε αν θα είναι καλύτερος ή χειρότερος ο συγγραφέας του άρθρου, ο αναγνώστης, ο σύμβουλος έκδοσης, γιατί αυτά είναι τα επαγγέλματα, γιατί πολλές φορές στη γραμματεία μιλάμε για τα επαγγέλματα του μέλλοντος που θα μείνουν ή που δεν θα καταστραφούν με την τεχνητή νοημοσύνη. Και σου λέει ο εργάτης, ο blue collar, ο white collar, ο υπεύθυνος έκδοσης, ο νομικός σύμβουλος μιας έντυπης, αυτά πρέπει να καταργηθούν, θα καταργηθούν, είναι το μοναδικό ανάχωμα που έχετε, γιατί εγώ δεν είμαι δημοσιογράφος, που έχετε στα χέρια σας απέναντι στην τεχνητή νοημοσύνη. Και δεν θα ήθελα προφανώς να το βάλω στο ίδιο τσουβάλι κακή-καλή χρήση. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι εδώ για να βοηθήσει, για να σας βοηθήσει, αλλά και να μας βοηθήσει ως αναγνώστες να μπορέσουμε λίγο να φιλτράρουμε καλύτερα πολλά από τα οποία εσείς μας τροφοδοτείτε υγιώς. Λοιπόν, νομίζω κλείσαμε τον πρώτο κύκλο, τα έχουμε πει σχετικά καλά και γρήγορα και πολύ ωραία. Εγώ θα ήθελα να τοποθετηθεί η κυρία Γιαννοπούλου αν οι μπράντες θα αρχίσουν να μας βλέπουν πιο αξιόπιστους και αν θα αρχίσει να λέει και αυτή κάποιοι στους πελάτες της για να πάρουν διαφήμιση ή έντυποι τίτλοι στην Ελλάδα, οι εφημερίδες, τα περιοδικά μας, ως αξιόπιστα μέσα και όχι να υπάρχει αυτό το πολυεθνικό που λέει εμείς μόνο στο διαδίκτυο θα είμαστε και καμιά φορά μπερδεύονται ακόμα και οι ψηφιακές μας εκδόσεις, δεν τις θεωρούν διαδίκτυο γιατί δεν είναι στα social και τα λοιπά. Πρώτα απ' όλα, ο τρόπος με τον οποίο, όπως είπα και πριν, κατανείμεται η όποια επικοινωνία ή όποια διαφημιστική επένδυση είναι πολύ παραμετρικός, έτσι. Προφανώς και τα έντυπα είναι σημαντικά σε ένα media plan. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να δώσουν τη σημασία που έχει το συγκεκριμένο μέσο. Ναι, ξέρουμε ότι έχουν μικρότερη διείσδυση σε σχέση με ένα social media. Ξέρουμε όμως ότι η αξιοπιστία είναι πολύ πιο σημαντική. Το attention, που είναι ένα καινούριο KPI που χρησιμοποιούμε στα media, ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι πολύ πιο αυξημένο σε σχέση με αυτό το scrolling που κάνουμε πρακτικά μέσα σε ένα Facebook, μέσα σε ένα TikTok, μέσα οπουδήποτε. Παρ' όλα αυτά δεν πρέπει να παραγνωρίσουμε ότι το κοινό, το οποίο μπορεί να είναι τώρα Gen Z ή Millennials ή Gen X ή οτιδήποτε άλλο τα ονομάζουμε κατά καιρούς, ακριβώς, παρ' όλα αυτά αυτό το κοινό μεγαλώνει. Και αυτό το κοινό που μεγαλώνει, η Gen Z σε λίγο θα είναι το δυναμικό κοινό, το εμπορικό κοινό στο οποίο θα απευθυνθούμε. Αν λοιπόν η κατανάλωση του συγκεκριμένου κοινού, αν το κοινό αυτό καταναλώνει μέσα από με ψηφιακό τρόπο, εμείς πρέπει να ακολουθήσουμε, εμείς λέω όλοι, έτσι, την τάση αυτή και να προσαρμόσουμε τις συνθήκες της διαφήμισης, ούτως ώστε να μπορούμε να δώσουμε εκεί την επένδυσή μας. Είναι μια πολύ ωραία έκθεση που έχετε κάνει εδώ με την εξέλιξη του έντυπου στην Ελλάδα. Προφανώς η πρόκληση είναι πώς θα φτάσουμε σε εκείνο το σημείο που να συνεχίσουμε να απορροφούν τα έντυπα με τον όποιο τρόπο λέγονται έντυπα. Τα έντυπα προφανώς θα αλλάξουν, ο τρόπος με τον οποίο εκδίδονται, και παλιότερα ήταν διαφορετικό. Άρα ο στόχος μας και η πρόκληση είναι αυτή. Να βρούμε τρόπους, ούτως ώστε να κάνουμε πιο ενδιαφέρον προς το κοινό αυτόν τον τρόπο κατανάλωσης μέσου. Δυστυχώς ή ευτυχώς, τα παιδιά που μεγαλώνουμε και η παιδεία που παίρνουν μέσα από το εκπαιδευτικό σύστημα πρέπει, νομίζω, και αυτή να αλλάξει. Μιλάμε για AI και νομίζω ότι στα σχολεία δεν έχει μπει τίποτα από το AI αυτή τη στιγμή. Και ας μην πούμε για το AI, γιατί η παραπληροφόρηση υπήρχε και πριν το AI. Αυτή η ταχύτητα με την οποία μεταδίδονται τα νέα χωρίς να γίνεται έλεγχος των πηγών, διασταύρωση και όλα αυτά τα στοιχεία που πρακτικά ελέγχουν και αξιοποιούν τα έντυπα, γιατί αυτό είναι το χαρακτηριστικό τους, η αξιοπιστία, είναι κάτι που δεν εκπαιδεύουμε τα παιδιά μας τώρα. Τα έχουμε μάθει κατά τη διάρκεια του COVID να είναι συνεχώς σε μια οθόνη.
ακόμα και τους baby boomers που λέγαμε πριν, που ήταν το κοινό το οποίο ήταν παραδοσιακό στα παραδοσιακά μέσα, έχει αρχίσει και αυτό και ανεβαίνει πάρα πολύ η διείσδυση στο digital. Άρα η πρόκληση όλων μας είναι να βρούμε τρόπους ώστε να αξιοποιήσουμε αυτό το περιβάλλον με όλα τα στοιχεία, τα κριτήρια και τα ποιοτικά που έχει ο έντυπος περιοδικός τύπος. Ευχαριστούμε. Γιώργο, τι θα συμβούλευες να κάνουν οι εκδότες για να πάρουν πιο πολύ διαφήμιση στα έντυπά τους, πέρα από το να σας πιέζουν? Οι εκδότες, γενικότερα τα μέσα ενημέρωσης, είτε τοπικά, εθνικά, ειδικού τύπου, πρέπει συνεχώς να προωθούν και να επιμένουν στην εγκυρότητα και στην αξιοπιστία. Μέσα σε ένα περιβάλλον αμφισβήτησης, τα έντυπα μέσα ή τα ενυπόγραφα μέσα, να το πω έτσι, γιατί εγώ δεν θέλω να τα ξεχωρίζω σε έντυπα ή ηλεκτρονικά, αρκεί να είναι συγκεκριμένα, ενυπόγραφα, να ξέρουμε ποιος είναι. Αυτά τα μέσα μπορούν να είναι μια σανίδα σωτηρίας, αξιοπιστίας μέσα σε αυτό το περιβάλλον. Αυτό δεν το κάνουν όσο πρέπει οι εκδότες. Γιατί μπήκανε και αυτοί γρήγορα στο τρυπάκι του digital περιεχομένου, των digital μέσων, τους ζάλιζαν και τα media shop, δυστυχώς, και οι πολλοί πελάτες τους με το digital, τα social media, και όλο αυτό έχει δημιουργήσει μία γενιά, να την πω τρίτη γενιά. Εμείς διαβάζαμε στην ηλικία μου παραδοσιακά έντυπα μέσα. Περάσαμε σε μία περίοδο digital περιβάλλοντος. Όχι στο 100% αλλά σε ένα σημαντικό βαθμό. Τα παιδιά μου έχω δώσει μεγάλο αγώνα, όχι πάντα πετυχημένο, να διαβάζουν καμιά εφημερίδα. Ό,τι εφημερίδα αυτά επιλέξουν ή περιοδικό να διαβάζουν όμως. Ντεμή η κατάσταση. Τα ανήψια μου, χαμένη υπόθεση. 99% να μην πω 100% digital. Αυτό θα το βρούμε μπροστά μας. Γιατί αυτοί είναι πολίτες του μέλλοντος. Αν αυτοί μάθουν το digital περιβάλλον, την παραπληροφόρηση που έρχεται πολλές φορές μέσα από εκεί, τα fake news κτλ., δεν θα κρίνουν σωστά. Ανεξάρτητα τι θέλουν να κρίνουν. Δεν θα κρίνουν σωστά. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα και δεν είναι ούτε οι επιχειρήσεις, γιατί και οι επιχειρήσεις και οι κανονικοί άνθρωποι το ίδιο πράγμα είναι. Αυτό θα είναι το πρόβλημα για το μέλλον. Και το μεγάλο στοίχημα. Παλιά, να υπερθεματίσω σε αυτό που λες, εμείς διαβάζαμε εφημερίδες και περιοδικά και μάθαμε σωστά την ελληνική γλώσσα. Κάποιοι από εμάς. Δεν βάζω τον εαυτό μου μέσα. Σήμερα το διαδίκτυο έχει χαλάσει την ελληνική μας γλώσσα. Πολύ, πάρα πολύ. Και αυτά τα παιδιά που διαβάζουν εκεί, ακόμα και τα βιβλία, δεν μπορούν να τα διαβάσουν σωστά. Λοιπόν, να είμαστε αισιόδοξοι, Κώστα. Τι θα κάνουμε οι εκδότες στο μέλλον? Δεν υπάρχει συλλογική μοίρα, υπάρχει ατομική μοίρα. Ο καθένας χαράζει τη μοίρα του όπως αυτός νομίζει. Άρα, λοιπόν, όπως δεν υπάρχει φάρμακο δια πάσα νόσων, έτσι δεν υπάρχει και συνταγή που να είναι επιτυχημένη για όλους. Όπως συμβαίνει όλα τους τελευταίους αιώνες, εν πάση περιπτώσει, κάποιοι θα αναπτυχθούν, κάποιοι θα μείνουν στάσιμοι, κάποιοι θα σβήσουν και κάποιοι καινούργοι θα εμφανιστούν. Αυτή είναι και η φυσιολογική ροή των πραγμάτων, η φυσιολογική ροή της ζωής. Όμως, θέλω να πω, αφορμής δοθήσεις, από αυτό που είπε ο κύριος Δαφνομίλης για τον τίτλο του συνεδρίου της ημερίδας, θέλω να πω λοιπόν ότι παραπληροφόρηση υπήρχε πάντα, δεν είναι καινούριο φρούτο. Και πριν από 100-200 χρόνια υπήρχε παραπληροφόρηση. Το θέμα όμως είναι ότι τότε υπήρχε εμπιστοσύνη. Τώρα δεν υπάρχει εμπιστοσύνη. Και το θέμα είναι ποιος και με ποιο τρόπο βάζει ποια φίλτρα και αν υπάρχουν αυτά τα φίλτρα. Και θα πω δύο παραδείγματα πολύ συγκεκριμένα. Πρόσφατα είδαμε όλοι ένα βίντεο, το οποίο βίντεο έπαιξε σε όλα τα μέσα και ήταν ξεκάθαρο τι έδειχνε αυτό το βίντεο. Δηλαδή δεν υπάρχει δεύτερη ανάγνωση. Για κάποιους που δεν το ξέρουν, πες τους λίγο. Όχι, δεν θέλω να πω συγκεκριμένα. Υπήρξαν λοιπόν, όχι στα social, γιατί είπαμε ότι τα social είναι σε εισαγωγικά ανυπόλοιπτα και συμφωνούμε όλοι.
Σε ένα βίντεο όμως ειδησιογραφικού περιεχομένου, τα μισά μέσα είπαν ότι δείχνει αυτό και τα άλλα μισά μέσα είπαν ότι δείχνει το άλλο. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ άσχημο για τον κόσμο που λέει «Α, κοίτα τι κάνουνε, α, τα έχουν κάνει πλακάκια μεταξύ τους». Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, και εδώ θα αναφερθώ σε κάτι πολύ προσωπικό μου, εγώ βλέπω κάθε μέρα την Google και βλέπω ποια θέματα πετάει. Έχουμε συνεργασία με διαφημιστικές, έχουμε συνεργασία με πάρα πολλά media, έχουμε συνεργασία με την Dentsu, όπου κάθε μέρα παίρνουμε ένα ωραίο report και λέει ότι είσαστε 80% πάνω από το στόχο και είναι και το καλύτερο της αγοράς. Πραγματικά δεν σας ξέρω, τώρα σας γνώρισα. Σας λέω ότι τα δικά σας report που λαμβάνουμε είναι τα καλύτερα της αγοράς. Λοιπόν, και επειδή μου αρέσουν πολύ και τα νούμερα, βλέπω λοιπόν όταν γράφουμε ότι ο κύριος Τσαπρούνης έκανε αυτό, θα έκανε 2 κλικ. Όταν γράφουμε ότι ο κύριος Παπαλιός έκανε το άλλο, έχει 5 κλικ. Και μέσα από τα Google Analytics και μέσα από τις δικές μας μετρήσεις. Όταν λοιπόν εγώ βλέπω στα θέματα τα προτινόμενα από την Google, στους κλάδους τάδε, να βάζει τον Τσαπρούνη και όχι τον Παπαλιό, που ο Παπαλιός είχε πολλαπλάσια αναγνωσιμότητα, λέω, όπα, τι κριτήρια είναι αυτά. Και επίσης, όταν έχεις βάλει να ενημερώνεσαι για τα αθλητικά, λέω εγώ τώρα, και σου πετάει ξαφνικά ότι η κυρία Τούνη έβαψε τα μαλλιά της πράσινα. Τι σχέση έχει η κυρία Τούνη που η Google στην προτείνει να διαβάσεις ότι έκανε τα μαλλιά της πράσινα? Μήπως είναι οπαδικό, ρε παιδί μου, τα έβαψε πράσινα γιατί έγινε Παναθηναϊκός. Άρα λοιπόν κάποιος πρέπει με κάποιο τρόπο να βάλει κάποια φίλτρα. Στην Ευρώπη γίνονται πράγματα και στην Κομισιόν και στην Ευρωπαϊκή, γενικότερα στα κοινοτικά όργανα, υπάρχει μια κουβέντα για την Google και για όλα τα υπόλοιπα. Έτσι. Είπα απλά ένα παράδειγμα που είναι το πιο εύκολο, το πιο... Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε φίλτρα για να αποκατασταθεί η εμπιστοσύνη. Και κλείνω με την τεχνητή νοημοσύνη και οι δημοσιογράφοι και το κοινό και οι πάντες μόνο χειρότεροι μπορεί να γίνουν. Και να σας πω πολύ απλά γιατί το λέω. Γιατί πατάς το κουμπάκι, παλιά λέγαμε μην ζητάς από το ίντερνετ ιατρικές συμβουλές. Τώρα οι μισοί βγάζουν μια φωτογραφία και τη βάζουν στο AI να τους πούνε γιατί ο κάλος τους έγινε πράσινος. Λοιπόν, όταν δεν μπορείς να ελέγξεις αυτό που σου γράφει, όταν βαριέσαι να ψάξεις, γιατί γι' αυτό μιλάμε, και πατάς ένα κουμπάκι και σου λέει θα μου το απαντήσει αυτός. Λοιπόν, και όταν ακόμη και σε βασικούς δείκτες τα λάθη που κάνει είναι τραγικά και δεν μπορείς εσύ να το ελέγξεις αφού βαριέσαι να κάτσεις να κάνεις έρευνα από πίσω, τότε μόνο χειρότερα μπορεί να γίνουν τα πράγματα με την τεχνητή νοημοσύνη. Ας είμαστε αισιόδοξοι. Πάντως, πολλά πράσινα και ο κάλος και το κεφάλι. Μπράβο. Εγώ ήθελα να κλείσουμε. Κίτρινα δεν θα το βγάζα, αλλά είσαστε πρωταθλητές, οπότε... Εγώ θα έλεγα να μας πεις και να κλείσουμε 2 λόγια για το AI, την τεχνητή νοημοσύνη, μια συμβουλή στους εκδότες, στους ανθρώπους της επικοινωνίας. Αρχικά μια συμβουλή, αν τυχόν έχετε ιατρικό πρόβλημα, όχι Google, στο ChatGPT δεν σε πεθαίνει. Το Google κάποτε σε πέθανε. Τώρα υπάρχει μια περισσότερη, και εκεί πέρα φαίνεται πώς έχουν εξελιχθεί τα μοντέλα, υπάρχει μια περισσότερη συνδιαλλαγή με το χρήστη. Προσπαθεί να σου απαντήσει αυτό το οποίο χρειάζεται να ακούσεις. Και εδώ φαίνεται πώς εξελίσσεται η όλη συζήτηση. Αρχικά, αυτό μου έκανε εντύπωση, θα πρέπει να το δούμε. Αρχικά θα πιαστώ από μια άλλη λέξη στην εμπιστοσύνη. Πρέπει να φτιάξουμε και πρέπει να φτιάξετε μια αρχιτεκτονική εμπιστοσύνη. Προφανώς δεν μιλάμε για λιγότερη επιμέλεια στον ψηφιακό χώρο. Μιλάμε για άλλη μορφή επιμέλεια, μιλάμε για εμπορική επιμέλεια, χωρίς ευθύνη και χωρίς πρόσωπο. Αυτό είναι το δυνατό σας σημείο, το δυνατό σημείο του έντυπου τύπου να μπορέσει να έχει την ίδια επιμέλεια, την παραδοσιακή, αλλά και με μια νέα μορφή που θα ακουμπάει ακριβώς τις νέες αυτές πτυχές. Υπάρχει μια αρχιτεκτονική εμπιστοσύνη σε θεσμικό επίπεδο και γίνεται κάποιες ρυθμιστικές ενέργειες. Υπάρχει, για παράδειγμα, το EU AI Act με το άρθρο 50. Και θα αναφερθώ σε λίγο για ποιο λόγο το αναφέρω. Το Digital Service Act, υπάρχει το Media Freedom Act. Είναι όλες προτεραιότητες που βοηθάνε ακριβώς τον περιορισμό των αρνητικών συνεπειών της τεχνητής νοημοσύνης και γενικότερα της τεχνολογίας αυτής της προσέγγισης στο κομμάτι της δημοσιογραφίας. Αυτό που πρέπει να αποφευθεί
σε κάθε περίπτωση είναι η κόπωση η οποία έχει αναπτυχθεί στο κοινό, στον αναγνώστη. Υπάρχει μια κόπωση από την ατελείωτη, από την αναξιόπιστη, από την ανεπώνυμη δημοσιογραφία. Ποιος γράφει τι, γιατί το γράφει. Σιγά σιγά το κοινό αρχίζει να κουράζεται με αυτή την προσέγγιση και αυτό πρέπει να αποφύγουμε. Γιατί, και εδώ μπαίνει το καπέλο του Forsyther, πάμε να δούμε τι μέλλοντα μπορεί να δημιουργηθούν. Μπορεί να δημιουργηθεί το μέλλον στο οποίο πραγματικά υπάρχει ένα ολιγοπόλιο που 2-3 πλατφόρμες θα ρυθμίζουν την πληροφόρηση και θα διοχετεύουν στο κοινό αυτά τα οποία θεωρούν σωστό και χρήσιμο. Υπάρχει το δεύτερο μέλλον, το οποίο μπορεί να είναι ο πλουραλισμός. Ο θεσμικός πλουραλισμός που κράτη εντάξει, μιλήσουμε για την οικογένειά μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, επιβάλλουν διαφάνεια. Υπάρχει ένας απαλλαγμένος ψηφιακός τόπος από τα κακό κείμενα της παραπληροφόρησης. Υπάρχει όμως και το τρίτο σενάριο, που είναι η πλήρης κατάλυση των όσων ξέρουμε. Το collapse το οποίο θα αναφερθώ, στο οποίο ποιο είναι η βασική παράμετρος, είναι η παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη, το generative AI. Και γιατί το αναφέρω? Διότι είναι η μόνη παγίδα που και εσείς ως έντυπος τύπος καλείστε να αποφύγετε. Διότι μιλάμε για social media, μιλάμε για ηλεκτρονική πληροφόρηση. Τι σας κάνει τόσο σίγουρους? Μια εικόνα που θα δείτε, γιατί νόμιζα το βίντεο που αναφέρθηκε νωρίτερα ήταν κάτι άλλο που έχω στο μυαλό μου, για μια εικόνα που είδαμε. Όχι, στο γήπεδο έγινε. Υπήρχε όμως μια άλλη φωτογραφία που ήταν ένα δημόσιο πρόσωπο, που έγινε μια μάχη στη δημόσια σφαίρα, αν είναι τεχνητή νοημοσύνη πραγματικότητα. Εδώ πέρα έρχεται η ανθρώπινη κρίση, ότι μα πώς είναι δυνατόν ένας τέτοιος άνθρωπος να το κάνει δημόσιο. Εδώ πέρα είναι το πώς μπορεί να σε κάνει καλύτερο το AI, όταν σε θέση πρώτων δικών σου ορίων και πρώτη δική σου σκέψη να γίνεις και εσύ καλύτερος με καλύτερη κριτική σκέψη. Άρα που θέλω να καταλήξω, ότι εσείς ως έντυπος τύπος οφείλετε να είστε το μοντέλο αναφοράς και όχι η λύση, προφανώς, του προβλήματος. Άρα λοιπόν να ενσωματώσετε όλα τα καλά στοιχεία που έχετε, αλλά και να αλλάξετε τον τρόπο λειτουργίας στις πιο ανταγωνιστικές, όπως είναι το εμπορικό κομμάτι, τέλεια. Όταν χάνετε τη λέξη με τις διαφημίσεις τις οποίες καλείστε να αναπαράξετε, και το κυριότερο, προσοχή στην παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό το οποίο θα βάλετε ως εικόνα, να είστε σίγουροι ότι είναι η πραγματικότητα, και αυτό το οποίο θα αναπαράξετε και εσείς από κάποια πηγή είναι ρεαλισμός. Είστε η αναφορά του προβλήματος και όχι μόνο η λύση. Υπάρχει μια τοποθέτηση δική μου, θα πω. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας τρόπος, τα μεγάλα συγκροτήματα, να φτιάξουν, να είναι AI ready, που αφορούν τη δική τους πληροφορία και το δικό τους αρχείο. Όταν θα τραβήξει κάτι, λοιπόν, από αυτό το σύστημα, ο όμιλος της Alter Ego ή της Καθημερινής, θα πάρει στοιχεία που έχει δημοσιεύσει και θα είναι στο 95%, να μην πω 100%, άψογα. Όταν τραβάμε από παντού, έχουμε προβλήματα. Αυτό μπορεί να λύσει θέματα και να μπει και η κυβέρνηση και να βοηθήσει πάνω σε αυτά. Θα λύσει θέματα γιατί κάποιος το τροφοδότησε αυτό το σύστημα με αξιόπιστη πληροφορία. Ναι, αλλά εγώ θα πω στους δημοσιογράφους μου, θα τραβάτε μόνο από εκεί, αν θέλετε βοήθεια, για να πάρουμε αρχειακό υλικό κτλ. Δεν θέλω να πάρετε από πουθενά άλλου. Και αν σας πιάσω λάθος, μπορείτε να πάτε στην έξοδο. Λοιπόν, νομίζω πήγαμε καλά χρονικά. Είσαστε λίγο άδικοι, δεν μας χειροκροτήσατε καθόλου. Ένα χειροκρότημα που τελειώνει.